Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε ένα εύκολο και υγιεινό κορμό σοκολάτας χωρίς ζάχαρη. Όλα τα υγιεινά τρόφιμα που χρησιμοποιώ μπορείτε να τα βρείτε στο ηλεκτρονικό κατάστημα της Jim Beam με έκπτωση 5%, γράφοντας τον εκπτωτικό κωδικό Live Kitchen 5. Για περισσότερες πληροφορίες θα σας έχω link κάτω στην περιγραφή. Θα χρειαστούμε ένα κατσαρολάκι. Θα ρίξω 500 γραμμάρια γάλα βρώμης χωρίς ζάχαρη. Ανοίγω φωτιά. Αφού έχει φτάσει σε σημείο βρασμού, κλείνω τη φωτιά τελείως και θα ρίξω 500 γραμμάρια κουβερτούρα χωρίς ζάχαρη. Συγκεκριμένη είναι με στέβια και ανακατεύουμε μια μαρίζ. Πολύ ωραία, έχει λιώσει η κουβερτούρα μας. Θα χρειαστώ ένα μπολ και θα ρίξω την κουβερτούρα μέσα στο μπολ. ...70 γραμμάρια καρύδι, χοντροκομμένο, δεν θέλουμε να το σπάσουμε πάρα πολύ. 280 γραμμάρια νυφάδες βρώμης και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Και τέλος θα χρησιμοποιήσω υγρή βανίλια 4 με 5 σταγόνες. Και ουσιαστικά η συνταγή μας έχει τελειώσει, ανακατεύουμε πάλι, το φέρνουμε 2-3 βόλτες. Και εδώ πέρα έχουμε ετοιμάσει το πυρέξ μας, είναι 25 επί 11 εκατοστά. Έχω βάλει μια μεμβράνη και πάμε να ρίξω το μείγμα. Στρώνουμε λίγο το μείγμα με μια μαρίζα από πάνω. Και τέλος, για να έχουμε μια καλύτερη βάση, θα ρίξω λίγο βρώμη από πάνω. Θα σκεπάσω από πάνω με μια μεμβράνη για να μπορέσω να πατήσω. Αφήνουμε στο ψυγείο για περίπου 2 με 3 ώρες μέχρι που να σφίξει. Το έχω βγάλει από το ψυγείο, πάμε να το ξεφορμάρουμε. Και πάμε να κόψουμε το γλυκό για να στήσουμε το πιάτο μας. Θα κόψω λίγες φράουλες. Τώρα θα χρησιμοποιήσω ένα σιρόπι σοκολάτας χωρίς ζάχαρη, είναι απλά εκπληκτικό. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια αν θέλετε και άλλες συνταγές χωρίς ζάχαρη. Και τώρα το καλύτερό μου σημείο. Πυρουνάκι. Όσο σκέφτεσαι ότι δεν έχει μπισκότα, δεν έχει κρέμα γάλακτος μέσα, δεν έχει ζάχαρη, απλά κόβεται πανεύκολα. Το σιρόπι κάνει απίστευτα τη δουλειά του, είναι απλά εκπληκτικό. Αυτή ήταν η συνταγή, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, μια κοινοποίηση για να το δουν και οι φίλοι σας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.